ήρθατε στην Άτρακτο, την εκπομπή Μεγάλα Πώς, Founders Edition, powered by Endeavor. Γεια σας. Γεια σας. Γεια σας. Ονομάζομαι Περικλής. Και εγώ Μαρία. Και εγώ Άσπα. Γεια σας, εγώ είμαι ο Σωτήρης. Γεια σου, Εγώ Σωτήρη. είμαι η Άννα Μαρία. Γεια σου, Άννα Μαρία. Πείτε μας την ιστορία σας και πώς φτάσατε σήμερα εδώ. Μάλιστα. Λοιπόν, είμαι η Άσπα, όπως είπαμε, και μεγάλωσα στα Γιάννενα. Είμαι 33 χρονών, όπως ήδη ξέρεις. Σπούδασα μαθηματικό στα Γιάννενα και μετά το μαθηματικό έκανα και το διδακτορικό μου εκεί στο Πανεπιστήμιο, πάνω στη διδασκαλία ψηφιακών παιχνιδιών. Όχι, πάνω στη διδασκαλία στατιστικής με τη χρήση ψηφιακών παιχνιδιών. Και μετά από μερικά χρόνια έκανα και ένα μεταπτυχιακό στη διοίκηση επιχειρήσεων στο Harvard. Παράλληλα με τις σπουδές μου, ασχολούμουν και με τον αθλητισμό και έπαιζα handball επαγγελματικά. Έπαιζα στην ομάδα της Άρτας και στην Εθνική εδώ στην Ελλάδα και μετά πήγα στη Γερμανία και έπαιξα στην Bundesliga. Τα τελευταία 10 χρόνια ασχολούμαι με εταιρείες τεχνολογίας και ηλεκτρονικού εμπορίου. Έχω δουλέψει σε διάφορες θέσεις και χώρες, από την Κίνα, τη Γερμανία, τη Μαλαισία, τη Σιγκαπούρη, την Αμερική, το Μεξικό και τη Βραζιλία τώρα τελευταία έχω βάλει στο σύνολο. Και αυτόν τον καιρό ασχολούμαι με το Joker, που είναι μια εταιρεία ηλεκτρονικού εμπορίου και άμεσης παράδοσης, στο οποίο ο καταναλωτής, ο πελάτης μπορεί να παραγγέλνει προϊόντα καθημερινής χρήσης σαν το σούπερ μάρκετ. Τώρα το Joker δουλεύει στη Λατινική Αμερική και κυρίως στη Βραζιλία, αλλά όταν ξεκινήσαμε ήμασταν και στην Αμερική και σε κάποιες χώρες της Ευρώπης. Μου αρέσει πάρα πολύ να ταξιδεύω, να περνάω χρόνο με τους φίλους μου, να κάνω γυμναστική και γενικά να μαθαίνω καινούργια πράγματα και να κάνω καινούργια πράγματα. Φανταστικά. Πώς και αφήσατε το handball, αφού είπατε ότι το πάτε επαγγελματικά? Δεν ήταν δύσκολο μετά από τόσα χρόνια? Θα είχατε δεθεί έτσι με το άθλημα, πώς και το αφήσατε? Είναι αλήθεια ότι ήταν δύσκολο, αλλά όταν πήγα στη Γερμανία για να παίξω handball, τότε είναι που ξεκίνησα και να δουλεύω στις εταιρείες τεχνολογίας και τα έκανα και τα δύο παράλληλα για κάποιο διάστημα. Και μετά αυτό που συνειδητοποίησα ήταν ότι ήταν πολύ δύσκολο να κάνω και τα δύο πολύ καλά, αν ήθελα να τα κρατήσω και τα δύο στη ζωή μου. Ο αθλητισμός, γιατί ήθελε πολλές ώρες για να μην έχεις τραυματισμούς και να προσέχεις το σώμα σου. Και η δουλειά, γιατί χρειαζόταν να έχω πολύ περισσότερη ευελιξία για να ταξιδεύω και να κάνω πράγματα. Οπότε, όταν ήμουν 26, νομίζω, τότε ήταν εκεί που πήρα την απόφαση και είπα ότι νομίζω ο κύκλος του αθλητισμού έχει κλείσει στη ζωή μου και τώρα αυτό που με ενδιαφέρει να πάω παρακάτω και να κάνω περισσότερο είναι οι επιχειρήσεις. Παλιότερα δεν το είχα σκεφτεί ποτέ ότι θα έρθει αυτή τη στιγμή να το πω, αλλά μάλλον βρήκα κάτι που μου άρεσε περισσότερο και ίσως ήμουν και καλύτερη και ήταν πολύ εύκολο να πάρω την απόφαση. Όταν ήσασταν μικροί, ποιοι ήταν οι στόχοι σας? Λοιπόν, όταν ήμουν μικρή, η στόχη μου ήταν τελείως διαφορετική. Ήθελα να γίνω γιατρός. Και να πάω, σίγουρα να γίνω και να μπω στους γιατρούς χωρίς σύνορα για κάποιο λόγο. Το έβλεπα αυτό πάρα πολύ ενδιαφέρον. Μετά ξεκίνησα και το handball στη ζωή μου, οπότε πάρα πολύ σκεφτόμουν ότι θα ασχοληθώ επαγγελματικά με τον αθλητισμό και αυτό θα είναι ένα τεράστιο κομμάτι της ζωής μου. Κι όμως τα πράγματα ήρθαν τελείως διαφορετικά. Ποτέ δεν είχα σκεφτεί να ασχοληθώ με τις επιχειρήσεις, ούτε καν ήξερα τι είναι τα startups, να είμαι απόλυτα ειλικρινής, και οι εταιρείες τεχνολογίες. Και ξαφνικά, δεν ξέρω, κάποια πράγματα εμφανίστηκαν μπροστά μου και τα βρήκα ενδιαφέροντα και το ένα με έφερε στο επόμενο και εδώ είμαι σήμερα. Επειδή αναφέρατε το Harvard, πώς ήταν όλο αυτό? Γιατί φαντάζομαι είναι πολύ αγχώδες και γενικά τα παιδικά σας χρόνια με το σχολείο. Γενικά το Harvard για μένα ήταν σαν ένα όνειρο, το οποίο το είχα όταν σπούδαζα ακόμα μαθηματικό. Δεν ξέρω για ποιον λόγο και πώς συνέβη, αλλά είχα πει στον εαυτό μου ότι επειδή συνειδητοποίησα ότι μου άρεσαν οι επιχειρήσεις, είπα ότι θα ήθελα να κάνω μεταπτυχιακό στη διοίκηση επιχειρήσεων. Πώς και τι δεν ήξερα εκείνη τη στιγμή, κάπως ξεκίνησα να βλέπω τις αιτήσεις και όλα. Και μετά θα τα πιανα ένα-ένα. Μετά έτυχε και μπήκα στις εταιρείες τεχνολογίες, έτυχε και εξελίχθηκα πάρα πολύ επαγγελματικά και μετά το ένα έφερε το άλλο και βρέθηκα σε μία θέση και με επαγγελματική προϋπηρεσία, η οποία ήταν κατάλληλη για να μπορέσω να κάνω αίτηση και να με δεχτούν και μπήκα μέσα. Και ήταν μία απίστευτη εμπειρία. Ήταν ένα τελείως διαφορετικό πανεπιστήμιο από αυτό που είχα κάνει, χωρίς να
υποτιμάω τη γνώση που πήρα από την Ελλάδα. Θεωρώ ότι οι βασικές αρχές που έχω πάρει από τις σπουδές μου στην Ελλάδα ήταν απίστευτα σημαντικές και η βάση για όλα όσα έχτισα μετά. Αλλά εκεί θεωρώ ότι απλά σου αλλάζει ο τρόπος που σκέφτεσαι και βλέπεις τον κόσμο. Γνωρίζεις άτομα που έχουν τελείως διαφορετικά ενδιαφέροντα, που έχουν ζήσει τελείως διαφορετικές εμπειρίες από σένα, που έρχονται από πολύ διαφορετικά κοινωνικά επίπεδα από ότι εσύ. Θεωρούν τελείως διαφορετικά δικά τους τα προβλήματα και τα δικά σου τα προβλήματα. Τι θες εσύ να κάνεις και τι θέλουν αυτοί να κάνουν. Και άτομα τα οποία τους νοιάζει να είναι καλύτεροι και να προοδεύουν και να κάνουν καλύτερα πράγματα στη ζωή τους. Οπότε σου αλλάζει, θα έλεγα, τον τρόπο που σκέφτεσαι κάποια πράγματα. Και ήταν μια φανταστική εμπειρία. Αν μπορούσατε να πάτε το χρόνο πίσω, τι αλλαγές θα κάνατε στην εταιρεία σας? Στην εταιρεία μου, πάρα πολλές. Πείτε μας μία από αυτήν, έστω. Νομίζω ότι όταν ξεκινήσαμε την εταιρεία μας στην Joker, είχαμε μια πάρα πολύ μεγάλη χρηματοδότηση και αποφασίσαμε να κάνουμε πράγματα πάρα πολύ γρήγορα, σε πάρα πολλές χώρες. Να σκεφτείς ότι ήμασταν 0 άτομα και πήγαμε στα 900 άτομα μέσα σε 9 μήνες. Νομίζω ότι θα έπαιρνε λίγο περισσότερο χρόνο για να το κάνω αυτό το πράγμα τώρα. Βέβαια ήταν διαφορετικές οι συνθήκες, διαφορετικά τα πράγματα. Τώρα νομίζω ότι θα το έκανα πιο αργά. Υπήρχε κάποια περίοδος που δεν τα πηγαίνατε καλά και θέλετε να τα παρατήσετε? Να τα παρατήσω όχι, αλλά να έχω αγχωθεί ότι τα πράγματα δεν δουλεύουν τόσο γρήγορα ή όπως ακριβώς θέλω, συνεχώς. Και πώς το αντιμετωπίσατε αυτό? Νομίζω ότι και ειδικά με βοηθάνε και πάρα πολύ τα αδέρφια μου, τα οποία μου δίνουν σαν, ξέρεις, το wake-up call που λένε και μου λένε κοίταξε λίγο γύρω σου, τι μπορεί να πάει στραβά, όλα τα πράγματα είναι μια χαρά και θα λειτουργήσουν σήμερα ή αύριο. Και συνήθως μπαίνω και στη διαδικασία του να λέω ότι ωραία, τι μπορώ να επηρεάσω εγώ, τι μπορώ να αλλάξω εγώ προσωπικά, θα το κάνω και από εκεί και πέρα δεν είναι στο χέρι μου. Οπότε νομίζω ότι κάπως έτσι ηρεμείς και συνειδητοποιείς ότι άπαξε κάνεις ό,τι μπορείς, κάτι θα έρθει και μπορεί να είναι και για το καλύτερο μερικές φορές. Είχατε ανθρώπους που ακριβώς επειδή ήσασταν γυναίκα είπαν ότι δεν θα τα καταφέρετε και σαν να σας έριξαν? Όχι, κανένας δεν μου το είπε μπροστά μου ότι δεν θα τα καταφέρω. Αλλά νομίζω ότι μερικές φορές, επειδή το έχεις αυτό στο πίσω μέρος του μυαλού σου, προσπαθείς και γίνεσαι ακόμα πιο σκληρή, ακόμα πιο δυναμική, που μερικές φορές δεν είναι σωστό. Ότι είσαι αυτή που είσαι και από εκεί και πέρα τα πράγματα έχεις διαφορετικές ικανότητες από ό,τι πιθανόν έχει ένας άντρας, τα οποία είναι συμπληρωματικά στο χώρο εργασίας. Αλλά όχι, απευθείας μπροστά μου δεν θεωρώ ότι κάποιος το είπε. Ότι κάποιος μπορεί να το σκέφτηκε, πιθανόν. Ποια ήταν η αντίδρασή σας όταν γίνατε αποδεκτοί στο Harvard? Μέσα στο μυαλό μου σκεφτόμουν ότι θα διαβάσω το ναι, θα κλαίω από τη χαρά μου. Ξέρεις όμως τι γίνεται, ότι έχεις τόσο πολύ ένταση μέχρι να έρθει εκείνη η στιγμή και περιμένεις την απάντηση που χάνεσαι μέσα στο άγχος σου και δεν το γιορτάζεις τόσο όσο θα έπρεπε. Το οποίο είναι και ένα πολύ μεγάλο μάθημα νομίζω, ότι μερικές φορές περιμένουμε το επόμενο τόσο πολύ που ξεχνάμε να χαρούμε τη στιγμή το τώρα. Δηλαδή, θυμάμαι ότι με δέχτηκαν, σκεφτόμουν, ωραία, τώρα πρέπει να ετοιμάσω όλα τα χαρτιά και πρέπει να είμαι έτοιμη για να πάω εκεί. Αντί να απολαύσετε την ίδια τη στιγμή. Ναι. Οπότε χάρηκα πολύ, αλλά όχι τόσο όσο θα ήθελα. Εσείς στην εταιρεία σας την θεωρείτε καλή ή εξαιρετική? Ξέρεις, είμαι τόσο μέσα στα πράγματα που τώρα βλέπω πόσα πράγματα μπορούν να γίνουν καλύτερα και να βελτιωθούν. Οπότε θα έλεγα καλή, γιατί υπάρχουν πολλές δυνατότητες. Βέβαια, δεν πάβει να είναι μια εταιρεία που σε ένα πολύ μικρό χρονικό διάστημα κατάφερε να αξιολογηθεί από επενδυτές ότι η αξία της είναι 1,3 δισεκατομμύρια και να πάρει χρηματοδότηση από τους επενδυτές που είναι περισσότερο από 300 εκατομμύρια. Οπότε αυτό θα την έβαζα στην εξαιρετική κατηγορία. Αλλά νομίζω ότι σαν ένα άτομο το οποίο εργάζεται εκεί πέρα, πάντα βλέπεις πόσο περισσότερο μπορείς να κάνεις, πόσο καλύτερα μπορείς να κάνεις τα πράγματα. Οπότε... Τι τζίρο έχει η εταιρεία σας και πόσα από αυτά είναι καθαρά κέρδος? Δύσκολη ερώτηση. Καταρχάς, επειδή τα κάνω όλα στα αγγλικά τώρα τελευταία, δεν είμαι σίγουρη τι είναι το τζίρος και τι είναι τα καθαρά κέρδη. Ο τζίρος είναι το revenue, αυτά που βγάζουμε. Ναι, και τα profits στα κέρδη. Λοιπόν, έχουμε τζίρο πάνω από 200 εκατομμύρια,
αλλά δεν έχουμε καθαρά κέρδη. Όπως μπορείς να φανταστείς, είναι μια καινούργια εταιρεία, Ναι, το οποίο σημαίνει ότι στην αρχή πρέπει να επενδύσεις αρκετά χρήματα για να μπορέσεις να αρχίσεις να έχεις καθαρά κέρδη, τα οποία μετά επενδύσεις πίσω στην εταιρεία και γι' αυτό χρειάζεται και τους επενδυτές. Unicorn, τι σημαίνει? Unicorn, επειδή είναι κάτι το οποίο είναι πολύ σπάνιο, λένε τις εταιρείες οι οποίες φτάνουν την αποτίμησή τους πάνω από 1 δισεκατομμύριο. Επειδή λίγες εταιρείες καταφέρουν και φτάνουν αυτό το σημείο, έτσι λοιπόν τις έχουν αποκαλέσει unicorns. Ας πούμε τώρα ότι κάνατε μια πολύ μεγάλη επένδυση σε κάτι για την εταιρεία σας και από αυτό βγάζετε πολλά λεφτά. Αυτά θα τα κρατούσατε να κάνετε επενδύσεις στην εταιρεία ή θα τα κρατούσατε για τον εαυτό σας? Θα τα κρατούσα για να κάνω και για τα δύο. Σίγουρα κάποια πράγματα θα τα έβαζα στην εταιρεία για να γίνει ακόμα καλύτερη. Κάνει στην τράπεζα. Αλλά σίγουρα πολλά θα τα έκανα επενδύσεις στον εαυτό μου. Είτε αυτά είναι μέσω επενδύσεις σε άλλες εταιρείες, μέσω επενδύσεις σε διάφορα πράγματα στον κόσμο. Σίγουρα θα έκανα και μερικές ώρες διακοπές, δεν σου πω ψέματα. Ως γυναίκα επιχειρηματίας, ποιες προκλήσεις αντιμετωπίζατε και πώς ξεπεράσετε? Νομίζω ότι υπάρχουν απλά λίγες γυναίκες που μπορείς να έχεις πρότυπα και να έχεις κάτι να κοιτάς και να λες σαν αυτή θέλω να γίνω κι εγώ ή αυτή η γυναίκα είναι το πρότυπό μου. Οπότε πολλές φορές δεν ξέρεις πώς ακριβώς να συμπεριφερθείς, αν κάποια πράγματα είναι σωστά, πολύ έντονα. Θα έλεγα ότι αυτό ήταν το μεγαλύτερο εμπόδιο, θα έλεγα, αλλά όχι κάποιο ιδιαίτερο. Ξέρω ότι υπάρχουν πολλά εμπόδια για μια γυναίκα να κάνει την καριέρα της, αλλά θα έλεγα ότι ήμουν πάρα πολύ τυχερή και είχα μέντορες και άτομα που με στήριξαν που δεν θα έλεγα στη δικιά μου την πορεία είχα κάποιο συγκεκριμένο εμπόδιο, πέραν το ότι δεν είχα άλλες γυναίκες να κοιτάω και να λέω έτσι είναι αυτή, έτσι μπορώ να γίνω κι εγώ και αυτό θέλω να κάνω. Ποιες συμβουλές θα δίνατε σε νεαρά κορίτσια και γυναίκες που θέλουν να ασχοληθούν με ανδροκρατούμενους τομείς? Νομίζω ότι αν είναι κάτι το οποίο σου αρέσει, δεν έχει σχέση αν είναι ανδροκρατούμενο ή όχι. Βλέπω πάρα πολλά πράγματα σήμερα να αλλάζουν, οπότε θα έλεγα ότι τα πάντα είναι μια ευκαιρία και ειδικά αν σε κάποιον αρέσει. Οπότε, και θα έλεγα επίσης η μεγαλύτερη συμβουλή που θα έδινε είναι ότι δεν χρειάζεται να γίνεις ένας άντρας για να πετύχεις σε αυτό που κάνεις. Θεωρώ ότι σαν γυναίκα και σαν προσωπικότητα φαίνεσαι κάτι μοναδικό σε αυτό που κάνεις, οπότε να το ακολουθήσεις. Επειδή αναφέρατε ότι έχετε πολύ καλή σχέση με τα άτομα με τα οποία δουλεύετε, πιστεύετε αν δεν ήταν αυτά τα άτομα και αν δεν ήταν η καλύτερη σχέση μαζί τους, θα το επηρέαζε πολύ όλο αυτό? Ναι, θεωρώ ότι θα ήταν ίσως και αδύνατο να χτίσουμε αυτή την εταιρεία τόσο σύντομα και σε αυτό το βαθμό, χωρίς άτομα τα οποία ξέρουμε πώς να δουλέψουμε μαζί και εμπιστευόμαστε ο ένας τον άλλον. Θα έλεγα, ναι, ότι ήταν ένα πολύ κύριο συστατικό αυτής της επιτυχίας. Και ήταν άτομα που ξέρω στην καριέρα μου και με έχουν στηρίξει επίσης και για πάρα πολλά χρόνια. Θα έλεγα ότι μπορεί να μην ήμουν σήμερα εδώ γενικότερα, όχι απλά και για τον Τζόκερ, αν κάποια από τα άτομα με τα οποία δουλεύουμε μαζί δεν είχαν βρεθεί στον δρόμο μου. Κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σας είχατε ανθρώπους που εμπιστευόσασταν και ήταν ότι όταν δεν ήσασταν καλά μπορούσατε να βασιστείτε πάνω τους και... Σίγουρα. Καταρχάς, τα δύο μου αδέρφια νομίζω ότι τρέχουν την εταιρεία μαζί με μένα κατά κάποιο τρόπο και οι γονείς μου. Και επίσης είχα πάρα πολλούς μέντορες στη δουλειά, το οποίο θεωρώ ότι είναι πολύ σημαντικό. Πάντα χρειάζεσαι άτομα που να σε στηρίξουν και να σου δείξουν κάποια πράγματα και να σου δώσουν ευκαιρίες. Όσο και να προσπαθείς, όσο καλός και να είσαι, είναι πολύ δύσκολο αν δεν βρεις άτομα τα οποία θα σε βοηθήσουν και θα σου δείξουν πράγματα που δεν έχεις υπόψη σου. Και ξέρω ότι μερικές φορές αυτό παίρνει πολύ λάθος διαστάσεις, αλλά είμαι απόλυτα πεπισμένη τη δικιά μου πορεία ότι υπάρχουν άτομα τα οποία απλά θέλουν να δώσουν πίσω και θέλουν να βοηθήσουν τους νέους, γιατί κάποιος βοήθησε αυτούς όταν ήταν νέοι. Οπότε, ναι, και άτομα μέσα στην οικογένειά μου και στον στενό μου κύκλο όπως οι φίλοι μου, αλλά και άτομα στον επαγγελματικό μου κύκλο, θεωρώ ότι αν δεν ήταν αυτοί, δεν θα είχα καταφέρει τίποτα μόνη μου.
Κάποιος έρωτας που σας έχει μείνει. Που να μου έχει μείνει. Νομίζω πολύ με τη ζωή ένας που μου έχει μείνει, ίσως είναι αυτός που με όθησε να εξερευνήσω τον κόσμο επίσης. Ήταν κάποιος ο οποίος είχε ταξιδέψει πάρα πολύ και εγώ μέχρι τότε σκεφτόμουν ότι τα Γιάννενα είναι η πόλη μου, εκεί θα κάνω τα επόμενα μου βήματα και ξαφνικά Αλλάξατε τελείως. αποφάσισα να πάρω μερικά ρίσκα. Και βγήκε σε καλό. Βγήκε σε καλό. Όχι για τον έρωτα. Ναι, εντάξει. Ποια είναι τα όνειρά σας αυτή τη στιγμή? Τα όνειρά μου. Θα ήθελα σίγουρα να μπορέσει η Joker να γίνει μια πολύ μεγαλύτερη και πολύ επιτυχημένη εταιρεία. Αυτό είναι το πιο άμεσο. Και θα ήθελα και εγώ να συνεχίσω να μπορώ να ασχολούμαι με εταιρείες τεχνολογίας και εταιρείες σε μεγαλύτερη κλίμακα και με τον δικό μου τρόπο, οποιονδήποτε και είναι αυτός, μετά να βοηθήσω και άλλους νέους επιχειρηματίες να χτίσουν τις δικές τους εταιρείες και να κάνουν μεγάλα πράγματα. Επειδή είστε μια γυναίκα που έχει καταφέρει πάρα πολλά σε τόσο νεαρή ηλικία, πώς καταφέρατε αυτή την πειθαρχία που χρειάζεται για αυτό το χώρο? Νομίζω ότι γενικότερα σαν άνθρωπος είμαι πολύ πειθαρχημένη και από όταν ήμουν πιο μικρή και ίσως γι' αυτό μπήκα και στον αθλητισμό στο τέλος. Αλλά δεν μου φαίνεται τεράστια θυσία να είμαι πειθαρχημένη και συνεπή σε αυτά που κάνω. Και δεν είναι ότι δεν θα πάρω μια μέρα off ή δεν θα βγω ή δεν θα κάνω πράγματα με φίλους μου. Απλά νομίζω ότι όταν κάτι είναι σημαντικό για μένα θα είμαι συνεπής και μετά νομίζω όταν είσαι συνεπής και κάνεις ουσιαστικά πράγματα είσαι και παραγωγικός, οπότε έχεις αρκετό χρόνο να κάνεις και αυτά που σε ευχαριστούν. Ευχαριστούμε για τις πληροφορίες. Έχει τιμό. Μάθαμε Ευχαριστώ, πολλά από παιδιά. εσάς και καλή τύχη στην επιχείρησή σας. Καλή Ευχαριστώ συνέχεια. πολύ.